Εδώ το σύστημα μας οδηγεί στο website της εταιρείας Whole Wellness Club, που την αντιπροσωπεύει το Cancer Cure Clinic Online. Εδώ είναι τα προϊόντα της εταιρείας και εδώ είναι το Try Velocity. Εδώ βλέπουμε ότι η τιμή είναι $50, 49 και 95. Εδώ όμως λέει Members Price $40. Λοιπόν, καλύτερος τρόπος πρώτα να ανοίξουμε ένα account δικό μας στην εταιρεία Whole Wellness Club και έτσι κατευθείαν θα έχουμε 20% έκπτωση. Οπότε πατάμε το Join the Club και τώρα θα ανοίξουμε ένα account. Αμέσως αυτά τα δεδομένα που βάζουμε εδώ τα αντιγράφουμε για να μην χάσουμε αυτά τα δεδομένα, γιατί είναι απαραίτητα. Καλύτερα να χρησιμοποιούμε για τα δεδομένα τη μνήμη του υπολογιστή παρά τη δική μας μνήμη. Διεύθυνση. Εδώ είναι το TAFK, ταχυδρομικός κώδικας. Το δικό μας είναι 11147. Εδώ για το εκεί που λέει state, αυτό αφορά των Ηνωμένων Πολιτειών. Εάν δεν είναι εάν δεν είμαστε στις Ηνωμένες Πολιτείες, πρέπει να διαλέξουμε το other. Γιατί εδώ λέει choose other if not USA or Canada. Που σημαίνει επιλέξτε other αν δεν είστε στις Ηνωμένες Πολιτείες ή στο Καναδά. Οπότε ψάχνουμε το other. Να το εδώ. Ωραία. Και εδώ αμέσως βγαίνει country, που σημαίνει σε ποια χώρα βρισκόμαστε. Ψάχνουμε Ελλάδα. Greece, να το εδώ. Εδώ λέει click here if your shipping address is the same as your billing address. Που σημαίνει επειδή έχουμε μία διεύθυνση και για λογαριασμό και για αποστολή, τσεκάρουμε εδώ και έχουμε εδώ, ορίστε, μία διεύθυνση. Μας ζητάει εδώ email address. Βάζουμε. Και εδώ μας λέει να βάλουμε password. Κωδικό. Επαναλαμβάνουμε το password. Εδώ λέει τουλάχιστον 6 χαρακτήρες, τουλάχιστον 1 να είναι γράμμα και 1 να είναι αριθμό, ψήφος.
Εδώ λέει submit registration. Κοιτάμε. Και εδώ σου λέει attention, confirmation needed below, που σημαίνει προσοχή, επιβεβαίωση χρειάζεται παρακάτω. Οπότε ελέγχουμε τα δεδομένα που έχουμε βάλει, αν είναι όλα σωστά, και βλέπουμε ότι είναι όλα σωστά. Πάντα πρέπει να γράφουμε σε αυτή την εταιρεία, όταν ανοίγουμε account, πρέπει να είναι γραμμένο πάντα με λατινικούς χαρακτήρες. Εδώ όλα είναι εντάξει. Αν δεν είναι κάτι σωστό, εδώ λέει edit info, που σημαίνει επεξεργασία δεδομένων. Λοιπόν, όλα είναι εντάξει, οπότε πατάμε εδώ I agree, register me, που σημαίνει συμφωνώ, κάντε μου εγγραφή. Ωραία. Όλα εντάξει. Εδώ λέει επιστροφή στο back office. Εμείς ήδη ανοίξαμε account και σου λέει επιστροφή στο back office. Εδώ είναι σημαντικό να πάρουμε αυτό το link που λέει Marketing Websites, Membership Recruiting, που σημαίνει αυτό το link, όταν το δίνουμε, αυτό το link, όποιος πατάει αυτό το link και κάνει παραγγελίες με αυτό το link, η Χρυσούλα Μανώση θα έχει 20% ποσοστό από κάθε παραγγελία. Οπότε κάνουμε αυτό το copy και το βάζουμε εδώ. Εδώ σου λέει manage your account. Πατάμε εδώ date my profile. Αυτό είναι σημαντικό. Security ερώτηση. Και εδώ σου λέει choose your question to answer. For example, για παράδειγμα, what city were you born in? Σε ποια πόλη γεννηθήκατε? Λέει display name. Όταν κάποιος πάει στο δικό σας account, εμείς θέλουμε να γράφει ότι η εταιρεία αντιπροσωπεύεται από Χρυσούλα Μανώση. Λοιπόν, άμα θέλουμε βάζουμε ένα τηλέφωνο εδώ που να φαίνεται, εάν θελήσουμε, αλλιώς πατάμε update my profile. Ωραία, είμαστε έτοιμοι. Ανοίξαμε ένα account. Από εδώ και πέρα μπορούμε να κάνουμε την παραγγελία. Το δεύτερο μέρος σε αυτό το βίντεο, παραγγελία τσαιού. Presented by Χρυσούλα Μανώση. Πατάμε το login. Λοιπόν, εδώ το Μανώση, το username Μανώση παραμένει.
Log me in. Πατάμε το log me in και βρισκόμαστε στο back office της Χρυσούλας Μανώση. Εδώ πατάμε το View Single Products. Και το σύστημα μας πάει εκεί που είναι τα προϊόντα. Όχι με groups, αλλά με κομμάτια. Εδώ μας ενδιαφέρει, πάμε κάτω-κάτω και μας ενδιαφέρει το velocity. Εδώ είναι το velocity και όπως βλέπουμε, η τιμή είναι $50 και όμως για τους μέλους του Whole Wellness Club είναι 40. Λοιπόν, πατάμε, εδώ βλέπουμε ένα πακέτο, πατάμε το add. Και μας λέει το σύστημα ότι αυτή είναι η κάρτα μας, κάρτα παραγγελίας. Έχουμε βάλει $40. Πατάμε το checkout now. Και το σύστημα μας οδηγάει στην καρτέλα της παραγγελίας. Λοιπόν, ελέγχουμε τη διεύθυνση που θα μας στείλει το πακέτο. Είναι σωστό. Είναι σωστή η διεύθυνση. Και εδώ, παρακάτω, θέλει να βάλουμε τα δεδομένα της κάρτας. Πληρώνεται εδώ online με την κάρτα. Εδώ θέλει να βάλουμε το ημερομηνία λήξεως της κάρτας 06/16. Και εδώ είναι το μυστικό code που βρίσκεται στο πίσω μέρος της κάρτας. 3 ψήφια. 3 ψήφοι. Ελέγχουμε. Για το shipping πληρώνουμε $10 και γίνεται $50. Αν δεν ήμασταν μέλη, αν δεν ήταν μέλος Χρυσούλα Μανώση, αν δεν ήταν μέλος του Whole Wellness Club, θα ήταν $60. 50 για τη τιμή και 10 για το shipping. Λοιπόν, όλα εντάξει. Πατάμε εδώ complete transaction. Και μας διαβεβαιώνει ότι η πληρωμή έγινε paid. Αυτό είναι. Μέσα σε μία εβδομάδα αυτή η παραγγελία πακέτου τσάι θα φτάσει στη διεύθυνση που έχουμε βάλει. Δεν είναι δύσκολο, είναι πάρα πολύ απλό.